να βγάλω μια βόλτα σήμερα το Σουπράκι μέχρι τα Βίλια, να δούμε τι δυνατότητες έχει σε ένα δρόμο γνώριμο τελευταία σε όλο τον κόσμο. Εντάξει, σχετικά καλά συμπεριφέρεται στις στροφές, δεν έχω κανένα παράπονο. Εντάξει, δεν βάζει και φωτιά στον δρόμο, παιδιά, έτσι, παπάκι είναι. Αν θέλουμε να κινηθούμε λίγο πιο γρήγορα μπορούμε να πάρουμε κάτι μεγαλύτερο, αλλά και με αυτό κάνεις τη δουλειά σου. Συνήθως οι ταχύτητες που κινείται, από ό,τι βλέπω, είναι από 80 και πάνω, 90, 100 και 110 έχω δει στο ίσωμα. Στις στροφές γενικά συμπεριφέρεται καλά, ούτε τρέμει, έχει μια κάποια σταθερότητα, όχι βέβαια κοντά στην τελική του, γιατί εκεί πέρα παίζουν βασικό ρόλο και τα λάστιχα που μπορούμε να βάλουμε πάνω. Το συγκεκριμένο είναι με κάτι μέτζελερ επάνω, M22. Δεν ξέρω αν τα καινούργια, τα Michelin που έχουν βγάλει, είναι λίγο καλύτερα, αλλά γενικά το παπάκι είναι ανάλογα πώς θα το κυνηγήσεις σε κατανάλωση. Μπορεί να παίξει και κάτω από τα 2 λίτρα, αλλά αν είσαι πάνω από 90% είναι από 2 με 2,2, μπορεί να φτάσει και 2,5 η κατανάλωση του στα 100 χιλιόμετρα. Στις ανηφόρες, εντάξει, λίγο κατέβασμα, μια ταχύτητα για να κινηθούμε λίγο πιο σβέλτα χρειάζεται από εκεί που, όπως το βλέπετε και εσείς τώρα, δεν βάζει φωτιά στον δρόμο, έτσι. Τι έκανα. Πιστεύω αυτό το δρόμο τον έχετε περάσει περισσότεροι. Εγώ τον περνάω πάνω από 30 χρόνια σαν επαγγελματίας οδηγός πολλά χρόνια, και αν το γνωρίζεις καλά το δρόμο μπορείς να κινηθείς σχετικά γρήγορα. Καλό οδόστρωμα στις περισσότερες στροφές, και οι περισσότερες στροφές έχουν ωραία κλίση, εκτός από αυτήν εδώ λίγο. Όλες οι υπόλοιπες είναι λίγο καλύτερες. Παλιά όταν περνούσαμε ο δρόμος ήταν σε κακό χάλι, γιατί υπήρχαν πολλά βαρέα οχήματα που περνούσαν από εκεί. Τώρα έχουν απαγορευτεί, αλλά όπως βλέπετε μερικοί έχουν άδεια, ειδική άδεια, γιατί πάνε στα προάστια της Στίβας από τη μεριά του στρατοπέδου και περνάνε από εδώ. Βλέπετε πως ζορίζεται το κακόμοιρο. Ανεβάσει, εντάξει, ανηφόρα εδώ. Τα πάμε. Από φρένα δεν έχω παράπονο, πολύ καλά. Εγώ έχω αλλάξει βέβαια σε μια άλλη μάρκα που έχω βάλει τα κάλια, οργανικά με πιο μαλακιά πάστα, για να έχω καλύτερη αίσθηση στη μάνετα. Κάθε 2 χρονιά, άμα μπορούμε, να αλλάζουμε τα υγρά φρένων, δεν είναι τίποτα. Από συντήρηση δεν χρειάζεται ιδιαίτερα πράγματα το συγκεκριμένο παπάκι. Τα λαδάκια του κάθε 2.000 χιλιόμετρα εγώ βάζω full συνθετικό 1050, δεν μου καίει λάδι μέχρι στιγμής. Είναι το δεύτερο Supra X που έχω στην κατοχή μου. Το παλιό το έχει ο γιος μου και έχει 85.000 χιλιόμετρα, βέβαια με μια γενική επισκευή στις 55-60.000 χιλιόμετρα, αλλά μέχρι στιγμής κρατάει, εντάξει.
πιο αδύνατο σημείο, πιστεύω, που είναι για το συγκεκριμένο παπάκι είναι τα φώτα του. Δεν θα με χάλαγε να έχει φώτα LED με σταθερή τάση για να μπορούμε να έχουμε καλύτερη ορατότητα το βράδυ. Αναρτήσεις καλές, εντάξει, με 2 άτομα σου δίνει την αίσθηση ότι ψιλοτερματίζει πίσω, αλλά εντάξει, τα μολτσεράκια δεν έχουν ρυθμίσεις και διάφορα λοιπά. Απλά εδώ το βλέπετε που κατοσταρίζει, πάει 100-110 μερικές φορές, αλλά εντάξει, είναι στα όρια του, έτσι. Αργότερα είχα βάλει ένα γρανάζι 15 μπροστά, να γίνει λίγο πιο μακρύ, και μια ζελατίνα. Θα σας ανεβάσω σχετικό βίντεο, γιατί πήγα από αυτό το δρόμο, έφτασα στα Ιωάννινα γύρω στα 500 τόσα χιλιόμετρα, ολοπαλιό, και με τη ζελατίνα κρατούσε υψηλότερες τελικές με λιγότερο κόπο, λόγω του ότι βοηθάει σαν αεροδυναμική και δεν χτυπάει ο αέρας επάνω στο σώμα μας, που το σώμα μας δεν είναι αεροδυναμικό σε τίποτα, έτσι, κοντράρει αρκετά. Από εδώ θα σας αφήσω, ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι, θα φτιάξω και άλλα βίντεο. Πλησιάζουμε στην Ινόη. Να μην ξεχνάμε να φοράμε πάντα κράνος και όσο γίνεται καλή ενδυμασία και προστασία, και να μην τρέχουμε ποτέ σε δρόμους που δεν γνωρίζουμε. Έχουμε καλούς δρόμους σε όλους και πάντα ορθοί. Ευχαριστώ για την παρακολούθησή σας στο βιντεάκι μου.